Το πάλι τον ταυτοκίνητο. Έναν της γειτονιάς. Μα πέρασε 20 φορές, ρε κουμπάρε. Ενώ ο παπάς μου. Περνώ να δει αν είμαι δαμέ. Αν το ξέρω, το πω να κατεβεί να σε δει. Μα δεν θέλω να το δω, Μαρκό. Ξέρει το εξάλλου, γι' αυτό φακά γύρους σου εγκατεβαίνει. Καλά, εν το λείπασαι. Οι γιορτές τώρα. Εν ήταν επιλογή μου να φύγω από το σπίτι όμως, Μαρκό. Εθιώξαμε. Καλημέρα, μάνα. Συμβαίνει τίποτα στο σπίτι. Θα έπρεπε. Γιατί ρε Μαρκό πάει πάντα ο νους στο κακό. Μπορεί να είναι σκέψεις του κακές. Όπως για παράδειγμα κάποιος που κλέφει και πάντα νομίζω ότι μπορεί να τον κλέψουν. Αν ήρθες δαμέ για να μεταράξεις, να σε παρακαλέσω να πάει στο καλό. Πες μου μόνο πώς είναι τα μωρά. Τώρα που ανακούν τους καυκάες μας, είναι πολλά καλύτερα. Να σου φέρουμε κάτι να πεις, Ρένα. Ω, ευχαριστώ. Δεν ήρθα δαμέ για κοινωνική επίσκεψη. Αλλά, για να μου κάνεις την ψυχή μου μαύρη, δεν χρειάζεται όμως. Γιατί είμαι ήδη πολλά στεναχωρημένος. Εν φταίω όμως εγώ. Ρένα, συγγνώμη που επεμβαίνω, αλλά αφού αγαπιέστε, γιατί δεν τη διάζω ακόμα μια ευκαιρία. Νομίζω ξεχνάς, κύριε Άρη, ότι στο μέλλον είναι να έρθει ένα μωρό. Το μωρό της κυρίας αδερφής σου. Δεν είμαι υπεύθυνος για την αδερφή μου, Ρένα. Που για εκατοστή φορά θα σου πω πως είναι δικό μου. Ας κάνουμε τι είναι να φανεί ποιον το μωρό. Έφερα σας κάτι να πείτε. Ευχαριστώ, δεν θέλω τίποτε. Τούτο είναι δικό σου, κύριε Μάρκο. Να μου το δω. Ούτε το άλπουμ του γάμου μας, θυμάσαι ποιο. Δεν θέλω να θωρώ τις φωτογραφίες μας. Κάμε το ό,τι θέλεις. Αν θέλεις, κρούστο. Η μέρα του γάμου μας ήταν η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου. Λόγια και παραμύθηκε. Ο Μάρκος, κυρία Ρένα, συνέχεια που μιλά για σας. Ναι, α. Στα λόγια είναι καλός. Τις πράξεις, από ό,τι φαίνεται, προτιμώ να τις κάνει με άλλες. Για όνομα του Θεού, Ρένα. Το Θεό να αφήσω στην ησυχία του, Μάρκο. Ψέματα ότι ήμασταν πολύ ερωτευμένοι. Όπως αποδείχτηκε, ολόκληρος ο γάμος μας ήταν ένα ψέμα. Μακάρι να μπορούσα να γυρίζα το χρόνο πίσω, μακάρι. Δεν μπορείς όμως, α. Ρένα, σίλια συγγνώμη που επεμβαίνω, αλλά ενώ λοφάνανε ότι οι δυο σας αγαπιέστε. Να τα ξεχάσετε, ουλάζει να ξανασμίξετε. Για τα μωρά σας. Καλά, Ριάρη. Κι αν τα μωρά μου ξαφνικά ανακαλύψουν ότι έχουν έναν άγνωστο αδελφάκι, πώς θα αντιδράσουν. Πάλε η ίδια κουβέντα, Ρένα. Γιατί εκολλήσαν η βελόνα σου, γιατί. Επειδή δεν το χωνεύω ότι η κυρία Γαβριέλα μου έκαμε τον το πράγμα, Μάρκο, γι' αυτό. Να σέρεσαι την αφή σου, Άρη. Να σου το ξαναπώ, Ρένα. Δεν ευθύνομαι εγώ για τις πράξεις της αδερφής μου. Ο φίλος μου ποδά έπρεπε να σεβαστεί ότι είναι η αρφή μου. Είστε δαμένε μου προβλήματα, της ελυπήθη κάτι. Α, επίσης μαζί της για λύπηση δηλαδή. Δεν ξέρεις τι λαλείς ποιον. Τι θέλεις να ακούσεις, ρε Αρία, τι θέλεις να ακούσεις, ότι την ερωτεύτηκα. Όχι, δεν την ερωτεύτηκα. Δεν θα ερωτεύκουμε ποτέ μια σαν την Γαβριέλα. Γιατί, τι είσαι αρφή μου δηλαδή. Θέλεις να ακούσεις τώρα. Κατά τα άλλα ονομάζεται το καφέ σας οι δυο φίλοι. Θωρώδες φίλοι εσάς.